και αυτός για να αφήσει την πρώτη του μπάλα. Μπλέκει λίγο στο δίκτυ, πέφτει, σκοντάφτει. Ωραία, όχι, όχι οι ίδιοι. Σωτήρος είμαι εγώ, ρε μαλάκα. Δεν θα σπάσει το σιώμα. Θα πάμε γρήγορα. Χτύπησε. Συμβαίνουν αυτά σε αυτά τα παιχνίδια, δυστυχώς. Κράμπα, τι έχεις. Φύγαν τα κορίτσια. Περνάνε εύκολα το πρώτο τους εμπόδιο και φτάνουν στα σκοινιά. Πάμε κοριτσάρα! Ανεβαίνουν μαζί στα σκοινιά. Τώρα η Ειρήνη σκοντάφτει. Για να δούμε, δεν την καθυστερεί ο τερματισμό. Ο Κοκκινάκης τώρα είναι στο τελευταίο εμπόδιο. Ο Κώστας φαίνεται να έχει χτυπήσει. Έχει χτυπήσει ο Κώστας Αναγνωστόπουλος, κάτι έχει πάθει. Τι είναι ρε? Ο Κώστας έχει χτυπήσει, είναι κάτω στο έδαφος, ελπίζουμε να μην είναι σημαντικό. Ο γιατρός έχει ήδη φτάσει. Έχεις πάει δηλαδή ποτέ εκεί πέρα τέτοιο? Ναι, αλλά... Γιατί είπες για τους Κινέζους, έσπασε η τέτοια. Κόπηκε η ώρα μου, ρε. Κωνσταντίνος και Κώστας, ο Κωνσταντίνος πιο γρήγορα. Παίρνει καλά τα δικά του κομμάτια. Γλιστράει όμως τώρα. Τότε και έσκασα πάνω στο βράχο. Ήταν τα φύκια και έριξαν το διάμετρο κεφάλι και ήταν και ένας βράχος εκεί πέρα τα φύκια. Φίλο του ομπό που επιστρέφει. Περνάει μέσα από την κινούμενη εξέρακτα σκοινιά, αλλά μπερδεύεται. Και σκοντάφτει. Η εξέδρα κουνιέται πολύ, σκοντάφτει και ο Πάνος έχει δυσκολευτεί.